χαλιδόνια, μαζί με τα παιδάκια. Από εδώ βγαίνει, θα στρίψουμε τώρα. Βγαίνει. Και πιο εδώ, πιο Να στρίψουμε καλύτερα. και από εδώ βγαίνει και πιο πέρα βγαίνει. Τώρα. Πάμε άλλη μία. Χελίδων έρχεται θάλασσα. Έκατσε και λάλησε, μορκαλά, κοκκινά, σε βάρνα στο κελάρι, φέρε αυγά σαρακοστά και σκοινιά πεντηκοστά, για να δέσω με το μάτι και